Έλα, Τζόνι. Έλα, Τζόνι, έλα. Αλλά Μπέλα, πρέπει τη μαλάκια την κάνει. Οπα, πέρασε από την επίθεση. Το είδες? Τζόνι, έλα. Έλα. Έλα, Τζόνι. Κάτσε, θέλω να δω τι θα κάνει. Θα ξαναεπιχειρείς. 2. Έλα. Όπα, έλα. Ναι, σου λέει θα αρέθηκε να τρέχω γύρω-γύρω. Μήπως δεν το τρέφετε πίσω. Γεια σου, Τζόνι. Τζόνι, έλα. Έλα εδώ. Έλα. Κοίτα να δεις ανοιχτή καρδιά που είναι ο άλλος. Τα φτερά του. Τι είναι, Ρίο μου? Έλα, Ρίο, έλα. Πες του, Τζόνι. Έλα, Τζόνι. Τζόνι. Έλα. Έλα, Τζόνι. Έλα, Τζόνι, δεν είπε τώρα? Είπε, έλα, Τζόνι. Έλα, Τζόνι. Όπα. Νομίζω ότι δεν θα μου κάνεις, Τζόνι. Μαρία, δεν μπορεί και ρομόνος. Τώρα λοιπόν ξέρουμε τα γυμνοσόκια. Ό,τι κινείται είναι λοιπόν τώρα. Και Τζόνι μου κάνει. Να σου πω κανόνες να κάνει άλλη καμία κόρη. Μαρία. Εγώ λέει θέλω να την πήξω, δεν πειράζει. Δεν με νοιάζει από αυτού. Αυτό το ίδιο είναι. Το τι δεν ξέρω. Έλα, Τζόνι, έλα. Έλα, Τζόνι. Πώς την κάνεις? Άστο ναι, ωραία, να μην τα κάνεις. Σιγά μην την κάνεις. Αγάπη, να μας πηδήξει το γιο. Εδώ να μας βγει γκέι. Μάλιστα, ωραία. Εκτός από αρχηγός λοιπόν, σκάφω ξανά την άλλη, βλέπω. Δηλαδή αυτό είναι αγοράκι. Εσύ τι γυμνάς? Εγώ λέει δεν το ξέρω. Τώρα το αγάπη είναι μοβίλ. Δεν είναι γκέι μου. Broadback Mountain, έτσι. Κάνει κι άλλο το φιλιά. Τι? Μονόλυση. Τζόνι, έλα αγάπη μου, έλα. Τι γράφει? Θέλω λέει, να μου κόβει τον δρόμο. Πήγε βόλτα. Θα σου γκαρίσω μωρή μάνα, άστο. Ναι, εδώ θα κάνετε πάνω στο το φυλάς. Τζόνι, άστα να μ' πίσω να σου γκαρίσω μετά. Τζόνι, πού είσαι? Πού είσαι, Τζόνι? Έλα. Τελικά τι είναι ο Τζον, αγόρι ή κορίτσι? Αγόρι είναι. Αλλά ο τέτοιος τώρα δεν ξέρω πώς θα το ανακαλύψει. Ο Τζόνι είναι αγόρι, ο Ρίο το ξέρει. Το πρόβλημα να το διαπιστώσει. Το φλερτάρει δηλαδή τόση ώρα. Ναι, σου λέει δεν έχει καταλάβει τι είναι. Εγώ το ύφος το κατάλαβα. Το ύφος δεν είναι επιθετικό, είναι προσεγγιτικό. Νομίζω ότι είναι κοριτσάκι. Δεν το καταλάβει αυτός τώρα. Άμα δεν το ψάχνει, κατάλαβες, δεν έχει τις αντιδράσεις του Ρίο. Η προσέγγιση στην αρχή έτσι είναι. Αυτό δεν έχουν χαρακτηριστικά που να το καταλαβαίνουν αν δεν το ψάχνουν. Νομίζω πως δεν
δεν έχουνε, τι να έχουνε. Μυρωδιά δεν έχουνε. Η συμπεριφορά είναι που το κάνει το άλλο και το καταλαβαίνει. Ο Τζον είναι μικρούλης, κάτι τα Δεν, προς τη στιγμή δεν έχει αντιδράσει ο Τζον για να δείξει. Αυτός δεν έκανε για την ίδια κίνηση απέναντι στο Ρίο για να καταλάβει άλλο που είναι αγόρι, γιατί συνήθως θα πρέπει να τσακωθούν άμα το καταλαβαίνανε. Ναι, Ρίο, ό,τι κινείται